απλό λάδι. Αυτό είναι 10-40, έτσι. Ναι. Βλέπουμε βγάζει καπνούς. 30 Κόλλησε. Κόλλησε. Στα 90. Στα 90 κόλλησε. Ναι. Στα 90 κόλλησε. Βλέπεις. Περιμένω να κάνει zoom. Στα 90. Φράκαρε τελώς, ναι. Για να δω πώς έγινε τώρα. Το φάγε έτσι. Κάηκε το διάλυσε, όχι το φάγε. Εδώ βλέπεις. Καθαριστικό για να δεις πόσο καθάρισε. Το έφαγε πάρα πολύ. Αυτό είναι με απλό λάδι 10-40, έτσι. λάδι, Το αυτοκίνητο που βάζουμε ναι, εσείς ναι. και μάλιστα δεν είναι απλό. Ναι, Γιατί ναι. είναι, το 10-40 είναι και καλό λάδι υποτίθεται. Εντάξει. Και τώρα αυτό, έτσι. Ψυχοφράει έχει και απλά. Και βάζουμε άλλη επιφάνεια καθαρή. Τώρα θα το αφήσω εδώ πέρα. Έχει ήδη φθορά. Ναι, Ο στρόφαλος. Εμείς θα το κάνουμε πάνω σε αυτό. πάνω σε αυτό, πάνω σε φθορά. Βάζουμε τώρα μάι. Λοιπόν, σταγόνες. Ναι, σταγόνες. Δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Απλά για να δουλέψει το μάι πρέπει να έχει μέσα συγκεκριμένη θερμοκρασία. Γι' αυτό στην αρχή το πατάμε σιγά σιγά. Βλέπεις όμως ότι ήδη δεν ασκούζει. Ναι, δεν βγάζει φωνή. δεν βγάζει φωνή. Είμαστε πάλι πια δεν βάζει καπνούς. Με ελάχιστες σταγόνες. Απλά πρέπει να δουλέψει λίγο ηλιά. Εντάξει, θέλει λίγο θερμοκρασία για να... Καταλαβες. Ναι, για να κάνει την κρούστα. Την κρούστα πρέπει να είναι εκεί. Και τότε η Παναγία μου. Πώς το πει. Δεν το πιστεύω. 180. Πάμε. Σπάσου το τι. Τι λες τώρα. Και πάνω στη... Τι λες τώρα. Και ήδη σε ζημιά επάνω, έτσι. Και σε ζημιά επάνω. Ούτε καπνό, ούτε ήχο, ούτε... Άνοιξε το. Και βλέπεις ότι το κρατάμε πολύ περισσότερο από το λάδι που ήδη είχε βγάλει η φωνή. Τώρα θα σου εξηγήσω κάτι που δεν σου έχω δείξει την προηγούμενη φορά. Ωραία. Βλέπεις ότι δεν έχει φθορά. Τι λες τώρα, ρε. Και αυτή η φθορά είναι από το προηγούμενο που έστρωσε στη... Αυτή η φθορά είναι από το προηγούμενο που έστρωσε τη φθορά του αλλού. Κάτι ξέχασα να σου δείξω την προηγούμενη φορά. Ναι. Βάλτε μπροστά, σκουπίσέ το. Θα το κάνουμε και χωρίς λάδι τώρα. Τώρα που δούλεψε. Κατάλαβες σου λέω. Α, το έχεις σκουπίσει το λάδι τώρα, Ναι, το έχω σκουπίσει, τι δώσω. Δουλεύει χωρίς λάδι. Δουλεύει και χωρίς λάδι. Αυτό σημαίνει. Χωρίς λάδι. Γεια σας. Αυτό τα λέει όλα. Γεια σας κύριε. Φοβερό πράγμα. Εντάξει, έχω πάρει κεφαλικό. Είναι φοβερό. Είναι λίγο δύσκολο να το πιστέψει κάποιος, εκεί όμως γίνεται αυτά τα πράγματα που βλέπεις. Απίστευτο.